Και εδώ η Καρδίτσα θα πετύχει το πρώτο καλάθι της στο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός που σήμερα δεν έχει αυτούς που δεν έχουν ακόμα δικαίωμα να παίξουν στο ελληνικό πρωτάθλημα, ενώ ο Μπραζδέικης ευστοχεί σε σουτ 3 πόντων. Λάθος, έφυγε η μπάλα μέσα από τα χέρια του Κλάσεν. Ευνηδιασμός του Ολυμπιακού, Σίγμα μέχρι το τελείωμα, 4-8. Χαμηλή πάσα στο White, αυτός δεν μπορεί να νικήσει την άμυνα του φάουλ, θα το καταφέρει όμως με νέα προσπάθεια ο Σάκα Μπιουκάναν. Πριν από περίπου 13 μήνες, εδώ και ένα μήνα έχει επιστρέψει στην ενεργό διαιτητική δράση. Όπως επιστρέφει στο σκοράρισμα και ο Μιλουτίνοφ, ερχόμενος από τον πάγκο. Κλάσεν παίρνει πάλι το screen από τον σέντερ της Καρδίτσας. Η μπάλα στη γωνία, σου 3 πόντων, εύστοχο από τον Τρε Μακάλουμ. 91 δευτερόλεπτα ακόμα, επαναφορά για τον Σίγμα. Με άλμα η πάσα του τελευταίου για το Λαρετζάκι που πηγαίνει από την baseline. Δεν έχει κανένα πρόβλημα με την άμυνα του δίπλαρου. Προσπάθησε ο Μαλένης να επιτεθεί πάνω στο Μιλουτίνοφ που τον σταμάτησε καθαρά ψηλά. Τρίποντο στον ευνηδιασμό από τον Γιαννούλη Λαρετζάκη. Τα γνωστά χτυπήματα της κόμπρας του Ολυμπιακού. Ήταν δυνατό, σκληρό το φάουλ, αλλά πάνω στην μπάλα. Και ο κανονισμός είναι σαφής. Κάναν στον ευνηδιασμό για 3. Για το 14-27. Πλάγιο πικερόλ αυτός με το Σίγμα. Και ο Σίγμα αυτομάτως, ακαριέα. Στο Μιλουτίνοφ για το εύκολο κάρφωμα. Ωραίο τριγωνάκι. Λαρετζάκης, Σίγμα, Μιλουτίνοφ. Σκι πάσα στον Λαρετζάκη. Επιλέγει την αδύνατη πλευρά ο Μιλουτίνοφ. Με ταμπλό αστοχείο Κάναν. Ο Μιλουτίνοφ διορθώνει με το επιθετικό rebound. Ο Λαρετζάκης προσποιείται, πάει κοντά στο καλάθι. Πασάρει στο Σίγμα, ένα ακόμη κάρφωμα του Ολυμπιακού. Αν screen του Σίγμα. Πέρασε ο Σίγμα και θα φτάσει στην πάσα για το κάρφωμα του Μιλουτίνοφ. Μπορούσε και ο ίδιος, προτίμησε να το σιγουρέψει με πάσα στο Μιλουτίνοφ. Εδώ. 3-2, Μακάλουμ στη λήξη του χρόνου, αστοχή, επιθετικό rebound του White. Κλάσεν νέο τρίποντο, μέσα τώρα, 23-43. Και θα τον βοηθήσει εναλλακτική ο Σάιμπερ. Επανέφερε με μεγάλη πάσα στον Αβδάλα ο Μπιουκάναν. Αυτός έδωσε στο Σάιμπερ που εκτελεί για 3 στη λήξη του χρόνου. Ένα μεγάλο buzzer beater, παρότι δεν μειώνει σημαντικά τη διαφορά. Αλλά το σύστημα βγήκε ιδανικά εκτελεσμένο από τους παίκτες του Νίκου Παπα-Νικολόπουλου. Εδώ 30-44 επιτίθεται ο Ολυμπιακός. Σίγμα αδύνατη πλευρά. Με άλμα η πάσα του Walkup για τον Κάναν και σου 3 πόντων με κινηματογραφική ταχύτητα. Ανεβαίνει ο Χριστίζης για να δώσει το screen, δεν τα κατάφερε. Ο Αβδάλας άφησε στον Κλάσεν. Αυτός με τον Μπραζδέικη σε ένα βήμα πίσω και η εκτέλεση είναι εύστοχη. Walkup. Κάναν αποφεύγει τον αμυνόμενο και ευστοχή για 3. Δεν πανηγυρίζει σήμερα τα τρίποντα του ο Κάναν. Ξεμαρκάρισμα ωραίο του Αβδάλα. Καλό deflection και ολοκληρώνει την άμυνα με το κλέψιμο ο Μιλουτίνοφ. Σίγμα. Αδύνατη πλευρά. Walkup. Εκτελεί για 3. Μέσα. Δεν παίρνουμε Κιόρκο, αλλά τέλος πάντων έχει κάνει ένα μεγάλο dub-dub ήδη. Τρίποντο από τον Μακάλουμ. 18. Κάπου εκεί. Θα τα σιγουρέψουμε στο τέλος. Σίγμα. Καλάθι και φάουλ. Το πανηγυρίζει ο Walkup και οι παίκτες του Ολυμπιακού στον πάγκο. Λουκ. Σίγμα. Μπραζδέικης. Σίγμα στη γωνία, τελειώνει ο χρόνος. Λαρετζάκης στο τελευταίο δευτερόλεπτο για 3. Άλλο ένα χτύπημα από το Γιαννούλη Λαρετζάκη. Το γνωστό χτύπημα της κόμπρας. Λάθος. Κλέβει ο Λούτζης και πάσα ευνηδιασμού για τον Πάπας που στέκεται. Εκτελεί για 3, τώρα είναι εύστοχος. 47-77 για την στατιστική του και όχι μόνο. Ωραία ο Τανούλης για το κάρφωμα του Μιλουτίνοφ. Όχι στο μπάσκετ, στο βόλεϊ και το σκι. 50-79 μετά το λάθος ο Αβδάλας για το κάρφωμα με το ένα χέρι. Νεοκλής Αβδάλας. Είναι βραδιά ρεκόρ όπως και να το κάνουμε για το Μιλουτίνοφ. Μπορεί να είναι ένα παιχνίδι που δεν είχε μεγάλο ανταγωνισμό.
εδώ θα καρφώσει ξανά. Και τώρα έχει double-double με πάνω από 20 πόντους και πάνω από 20 rebound. 21 πόντους και 21 rebound. Και εδώ τα συγχαρητήρια τώρα πηγαίνουν στο Λούτζι. Πρώτος πάει ο Μιλουτίνοφ και μετά σηκώνεται όλος ο πάγκος του Ολυμπιακού να δώσει συγχαρητήρια στο Λούτζι. Για ποιο λόγο? Επειδή έκανε φάουλ στο μικρό, το 16χρονο, τον Μπιλίτσι, για να τον στείλει στις βολές. Και πράγματι, ακούτε τι γίνεται στο γήπεδο. Αυτό κι αν είναι βάπτισμα, πυρός. Μέλος εθνικής ομάδας Ιουγκοσλαβίας σε σκι και χάντμπολ, μητέρα του αδερφός του διεθνής με την Πέδων στο βόλεϊ. Μεγάλο ταλέντο, Κωνσταντίνος Πιλίτσης. Και μετά ο Χριστίδης κάνει φάουλ και αυτό στο Ροζακέα. Ό,τι έκανε ο Λούτζης νωρίτερα κάνει ο Χριστίδης για να στείλει στη γραμμή το Ροζακέα που είχε πάρει ένα επιθετικό rebound. Εδώ το φάουλ του Λούτζη. Να βλέπουμε και τους νέους. New kids on the block, έτσι Λεωνίδα. Σε άπτεστα ελληνικά τα λέω, γιατί έτσι τα λένε στο χωριό μου. Έτσι. Ναι. Διαπίστωσα ότι ο Λούτζης είχε πρωταγωνιστικό ρόλο στο ψιστήρι και του Χριστίδη για να πάει στον Ροζακέα. Διπλό μπράβο. Σωστά. Λοιπόν, χειροκροτήματα για όλους. 54-83 είναι το τελικό σκορ.